Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Σήμερα έχω να μοιραστώ μαζί σας κάτι πολύ ισχυρό. Κάτι που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Σκεφτείτε το σαν μια ενεργειακή αποκάλυψη που θα ανοίξει νέους δρόμους μπροστά σας. Ξέρετε ποιο είναι το μεγαλύτερο μυστικό πίσω από τις μεγάλες αλλαγές στη ζωή μας? Σίγουρα δεν είναι ούτε η τύχη, ούτε η γκαντεμιά, ούτε το θα δείξει. Είναι το ότι κάποιοι άνθρωποι, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα, έχουν ενεργοποιήσει μέσα τους κάτι που εγώ σήμερα θα αποκαλέσω τον πολλαπλασιαστή της ζωής. Το καλύτερο είναι ότι δεν χρειάζεται να γεννηθείς με υπερδυνάμεις για να το καταφέρεις. Ο πολλαπλασιαστής της ζωής βρίσκεται ήδη μέσα σου. Απλά πρέπει να τον ξυπνήσεις και να τον ενεργοποιήσεις. Και σήμερα ακριβώς αυτό θα μάθεις πώς να το κάνεις. Μείνε μαζί μου και θα κερδίσεις πολλά. Είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και δασκάλα της κοσμοενεργειακής θεραπευτικής. Μέσα από αυτή την άειλη τεχνολογία μαθαίνουμε πώς να δημιουργούμε ευεξία όχι μόνο στο σώμα, αλλά και σε ό,τι δεν φαίνεται. Καλώς ήλθες σε ένα χώρο με επίγνωση, ενέργεια και λίγη χιουμοριστική σοφία. Πάμε! Ξεκινάμε από τα βασικά. Ενέργεια. Όχι. Δεν μιλάω για εκείνη την ενέργεια που έχεις μετά από 3 καφέδες. Όλα γύρω μας και μέσα μας είναι ενέργεια. Η σκέψη σου, τα συναισθήματά σου, η άβρα σου, το βλέμμα σου. Η ποιότητα της ενέργειας που έχεις μέσα σου εκπέμπεται συνεχώς και σαν ραδιοφωνικός σταθμός συντονίζεται με τις αντίστοιχες συχνότητες. Αν για παράδειγμα νιώθεις εσωτερική σύγχυση και άγχος, η ζωή σου θα μοιάζει με χαλασμένο Wi-Fi. Αν όμως νιώθεις καθαρότητα, ελπίδα και αγάπη, τότε αγαπημένε φίλε του καναλιού, έτοιμάσου για μαγικές συνδέσεις. Ναι, ακόμα και το πάρκινγκ που ψάχνεις θα σε περιμένει μπροστά σου. Τώρα πάμε στο δεύτερο κλειδί. Πρόθεση. Ενέργεια χωρίς πρόθεση είναι σαν Φεράρι χωρίς οδηγό. Εντυπωσιακή, αλλά άχρηστη. Η πρόθεση σου δίνει κατεύθυνση στην ενέργειά σου. Είναι η απάντηση στο σκεπτικό «Μα γιατί το κάνω αυτό?» Είναι ο εσωτερικός λόγος, η εσωτερική δύναμη που σε ξυπνάει το πρωί πιο γρήγορα και από τον πρωινό σου καφέ. Θέλεις υγεία γιατί θέλεις να νιώθεις ελεύθερος. Θέλεις αυθονία γιατί αγαπάς την ξένια στη ζωή, την προσφορά και τη δημιουργία. Θέλεις αγάπη γιατί για σένα είναι η έκφραση της συναισθηματικής ασφάλειας και ολοκλήρωσης. Θέλεις χρήματα γιατί βαρέθηκες να ζεις με την αγωνία των συνεχόμενων εξόδων. Ό,τι και να θέλεις είναι και δίκαιο και δικαίωμά σου. Αυτό είναι που πρέπει να επιτρέψεις να συμβεί βαθιά στον εαυτό σου πρώτα και πάνω απ' όλα. Η ξεκάθαρη εικόνα της αναγκαιότητας για σένα. Η πρόθεση πρέπει να είναι καθαρή και ευθυγραμμισμένη. Και αν αυτό σου μοιάζει δύσκολο να το πετύχεις και είσαι μόνιμα μπερδεμένος, τότε το σύμπαν απλά μπερδεύεται κι αυτό και στέλνει λίγο απ' όλα. Και τον ιδανικό σύντροφο και τον πρώην που δεν λέει να ξεκολλήσει. Όλα μαζί. Και βγάλε άκρη τώρα εσύ, αν μπορείς. Και πάμε τώρα στο τρίτο και ίσως το πιο παρεξηγημένο σημείο. Πράξη. Ξέρεις, πολλοί πιστεύουν ότι αν σκεφτούν θετικά και κάνουν δημιουργικό οραματισμό, όλα θα αλλάξουν. Ναι, σωστά. Εκεί βρίσκεται ο βατήρας της εκκίνησης. Αλλά χρειάζεται να σηκωθείς και από τον καναπέ. Η πράξη είναι το μήνυμα στο σύμπαν ότι εννοείς αυτά που λες. Ότι είσαι σοβαρός όταν λες «θέλω αλλαγή στη ζωή μου». Και μην αγχώνεσαι, δεν χρειάζονται τεράστια βήματα κάθε μέρα. Ένα μικρό, αληθινό βήμα αρκεί. Θέλεις να αλλάξεις δουλειά? Άρχισε να γράφεις νέες ιδέες. Θέλεις να βελτιώσεις την υγεία σου? Ξεκίνα με 10 λεπτά την ημέρα περπάτημα. Θέλεις περισσότερη αυτοπεποίθηση? Πες ένα μικρό ναι σε κάτι που σε φοβίζει. Θέλεις συντροφικότητα?
Οραματίσου τον εαυτό σου ζευγαρωμένο και άρχισε να συχνάζεις σε μέρη που οι άνθρωποι μιλούν και συμμετέχουν σε κοινές δραστηριότητες όπως είναι οι σύλλογοι. Θέλεις χρήματα? Άρχισε να βλέπεις επιτυχημένες ιστορίες πλουσίων ανθρώπων, ενώ παράλληλα ξεκίνα να γράφεις ιδέες για επιχειρήσεις. Γιατί ξέρεις κάτι? Η ζωή αγαπάει τους γενναίους που σκέπτονται μεγαλόσχημα, αλλά λατρεύει ακόμη περισσότερο αυτούς που περνούν από τη θεωρία στην πράξη. Όταν συνδυάσεις αυτά τα τρία στοιχεία, καθαρή ενέργεια, καθαρή πρόθεση και συνειδητή πράξη, τότε συμβαίνει το θαύμα. Ο πολλαπλασιαστής ενεργοποιείται και ξαφνικά οι ευκαιρίες δεν σε προσπερνούν. Οι άνθρωποι που χρειάζεσαι έρχονται κοντά σου. Η υγεία, η χαρά, η αυθονία δεν είναι κάτι έξω από εσένα, είναι πλέον η φυσική προέκταση της δικής σου αλλαγής. Σκέψου το λίγο σαν το delivery της ζωής. Όταν έχεις κάνει τη σωστή παραγγελία με σωστή ενέργεια, πρόθεση και δράση, τότε ναι, το σύμπαν σου φέρνει ακριβώς αυτό που παρήγγειλες. Αν θέλεις να μπεις ακόμη πιο βαθιά στο πώς να ενεργοποιήσεις με σαφήνεια και δύναμη το δικό σου πολλαπλασιαστή, απόκτησε το βιβλίο μου «Μπορείς να έχεις ό,τι θέλεις, οραματικός διαλογισμός». Είναι ένας οδηγός ακρίβειας για να φτάσεις στο στόχο σου. Μπες στο website μου, δες τι λένε όσοι το διάβασαν κιόλας και κάνε το επόμενο βήμα. Κλείνοντας, να θυμάσαι, ο κόσμος δεν αλλάζει από μόνος του. Αλλάζει επειδή εσύ αλλάζεις. Η αλλαγή δεν έρχεται ποτέ από ένα εξωτερικό ερέθισμα. Είναι μέσα σου και περιμένει να την ξυπνήσεις. Συν Αθηνά και χείρα κίνη. Η σκέψη είναι που ξεκινά τη μηχανή, αλλά το τιμόνι και το γκάζι τα διευθύνεις εσύ στο ταξίδι. Και αυτά είναι η πράξη σου. Από τη στιγμή που αλλάζεις εσύ, τότε ενεργοποιείται η αλυσίδα του πολλαπλασιασμού. Σήμερα είναι η μέρα να ενεργοποιήσεις τον δικό σου πολλαπλασιαστή. Σήμερα είναι η μέρα να πεις αντίο αναβλητικότητα, καλώς όρισες δράση. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, εγγραφή, χτύπα το καμπανάκι, μοιράσου το με κάποιον που το χρειάζεται και γράψε μου στα σχόλια ό,τι θέλεις να μοιραστείς μαζί μου. Και μην ξεχνάς, το πολυτιμότερο αγαθό που μπορεί να σου αφαιρέσει κάποιος είναι ο χρόνος σου. Μάθε να τον χρησιμοποιείς υπέρ σου.